Κάθε παραμονή Χριστουγέννων, γύρω στα μεσάνυχτα, κάτι παράξενο συμβαίνει σε έναν απόμερο δρόμο μιας πολύβουης πολιτείας. Κάτι που κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Ένας μάρι πηγολαμπίδες τριγυρνούν επίμονα, τρεμοσβήνοντας, λες και κάτι αναζητούν. Λες και γυρεύουνε να θυμηθούνε κάτι. Ένα δέντρο μια φορά. Του Ευγένιου Τριβιζά. Το δέντρο. Σε ένα άχαρο πεζοδρόμιο μιας πολύβουης πολιτείας ήταν κάποτε ένα άσχημο, παραμελημένο δέντρο. Κανείς δεν το πρόσεχε. Κανείς δεν το φρόντιζε. Κανείς δεν του έριχνε ούτε μία ματιά. Τα φύλλα του είχαν μαραζώσει, είχαν πέσει από καιρό και είχε απομείνει γυμνό, σκονισμένο και καχεκτικό. Ποτέ δεν είχε γνωρίσει του δάσους τη δροσιά. Δεν είχαν κελαϊδίσει ποτέ στα φύλλα του πουλιά. Με δυσκολία να το άγγιζε που και που κάποια πονητική λαχτίδα που γλιστρούσε στα κρυφά ανάμεσα στις μουντές και άχαρες πολυκατοικίες που το περιστήχιζαν. Οι περαστικοί διάβαιναν δίπλα του με αδιαφορία. Βλοσιροί και βιαστικοί, χωρίς να του δίνουν καθόλου σημασία. Μερικοί μάλιστα πετούσαν από τσίγαρα, φλούδια από κάστανα και λερωμένα χαρτομάντιλα. Και άλλοι φτύνανε στο χωμάτινο τετραγωνάκι γύρω από τη ρίζα του. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, κατάλαβε από κάτι μηχανικούς με σκούρες καμπαρντίνες και κρεμαστά μουστάκια που έσκυβαν και μουρμούριζαν και όλο μετρούσαν σκυθροπή, ότι θα πλάτεναν το δρόμο πλάι του. Και αν συνέβαινε αυτό, τι τύχη το περίμενε? Θα το πελέκιζαν? Θα το ξερίζωναν? Θα το πετούσαν μήπως τα σκουπίδια? Εκείνο το κρύο δειλινό, παραμονές Χριστουγέννων, το δέντρο αισθανόταν πιο παραμελημένο, πιο παραπονεμένο από ποτέ. Στα ολόφωτα παράθυρα γύρω του διέκρινε ανάμεσα από τις κουρτίνες χριστουγεννιάτικα έλατα που χαροπά παιδιά τα στόλιζαν με κόκκινα κεράκια, καμπανούλες, αγγελούδια, ασημένια πέταλα και γιορτινές γυρλάντες και ζήλευε. Ζήλευε πολύ. Πόσο θα ήθελε να είναι έτσι και αυτό, χριστουγεννιάτικο δέντρο στη θαλπορή ενός σπιτιού, να το φροντίζουν, να το στολίζουν, να το καμαρώνουν. Το παιδί. Ήταν και ένα παιδί. Τις μέρες έκανε δουλειές του ποδαριού. Τα βράδια κοιμόταν στο πάτωμα ενός κρύου πλισταριού, στην αυλή ενός εγκαταλελειμμένου κτηρίου με ετοιμόρροπα μπαλκόνια. Κανείς δεν το πρόσεχε. Κανείς δεν το φρόντιζε. Κανείς δεν του έδινε την παραμικρή σημασία. Τα μάγουλά του είχαν χλωμιάσει. Τα χέρια του είχαν ροζιάσει. Τα μάτια του είχαν γεμίσει θλίψη. Ποτέ δεν είχε γνωρίσει τη ζεστασιά μιας αγκαλιάς, τη θαλπορή ενός αληθινού σπιτιού. Εκείνο το δειλινό, το αγόρι αισθανόταν πιο παραμελημένο, πιο παραπονεμένο από ποτέ, γιατί είχε μάθει ότι μετά τις γιορτές θα κατεδάφισαν το μίζερο κτίριο με το πλισταριό και δεν θα είχε πια πού να μείνει. Τυλιγμένο στο τριμμένο του παλτό, κοιτούσε από τα φωτισμένα παράθυρα τα λαμπερά σαλόνια με τα γκί και τα μπαλόνια, τις φρουτιέρες με τα ρόδια και τα χρυσωμένα κουκουνάρια. Έβλεπε γελαστά αγόρια και κορίτσια να κρεμούν στο χριστουγεννιάτικο δέντρο πλουμίδια στραφτερά και ζήλευε, ζήλευε πολύ. Πόσο θα ήθελε να στόλιζε κι αυτό ένα έλατο σε κάποιου τζακιού το αντιφέγγισμα με 1000 δώρα, υποσχέσεις μαγικές ολογυρά του. Πώς το έφερε η τύχη έτσι και εκείνο το βράδυ συναντήθηκαν κάποια στιγμή το δέντρο εκείνο και εκείνο το παιδί.
συνάντηση. Εκείνο το δειλινό, το παιδί γυρνούσε άσκοπα στους δρόμους της πολύβοης πολιτείας. Κάθε τόσο σταματούσε σε κάποια βιτρίνα. Κόλλαγε τη μύτη του στο τζάμι και κοιτούσε με μάτια εκστατικά όλα εκείνα τα λαχταριστά. Σε μία βιτρίνα, λόφι από μελομακάρονα, κουραμπιέδες και πολύχρωμα τρενάκια φορτωμένα με σοκολατάκια. Σε μια άλλη, ζαχαρένια αηβασίλιδες με μύτες από κερασάκια και μια παραμυθένια πριγκίπισσα από πορσελάνη να κοιτάζει από το ψιδωτό παράθυρο ενός φιλντισένιου κάστρου. Και λίγο παρακάτω, σε μια άλλη βιτρίνα, μια ονειρεμένη τρόικα με ένα πρόσχαρο αμαξά, μολυβένια στρατιωτάκια με κόκκινες στολές, καβάλας άλογα πιτσιλωτά να καλπάζουν στοιχισμένα στη σειρά και στο βάθος ένα οπάλινο παλάτι σε μια χιονισμένη στέπα. Έτσι όπως περπατούσε, με τα μάτια στραμμένα στις καταστόλιστες βιτρίνες, έπεσε άθελά του πάνω σε ένα περαστικό με καμηλό παλτό, που γύριζε σπίτι του φορτωμένος με μπόλικα δώρα και άλλα τόσα δωράκια. Οι πολύχρωμες σακούλες και τα πακέτα με τις φανταχτερές κορδέλες φύγαν από τα χέρια του, σκόρπισαν εδώ και εκεί. Το παιδί έχασε την ισορροπία του, γλίστρησε, το κεφάλι του χτύπησε με φόρα στο πεζοδρόμιο, ένιωσε μία σκοτωδύνη. Ο περαστικός, του βαλεοργισμένος στις φωνές, το κατσάδιασε για τα καλά. Το αλυτάκι σηκώθηκε, το έβαλε στα πόδια, κατηφόρησε παραπατώντας ένα σοκάκι με μια επέθρια αγορά. Έστριψε ένα-δύο στενά και βρέθηκε στο δρόμο με το παραμελημένο δέντρο. Σταμάτησε λαχανιασμένο να πάρει ανάσα. Από τα φωτισμένα παράθυρα, τα χνοτισμένα, αχνοφαίνονταν τα γιορτινά σαλόνια με τα έλατα στολισμένα. «Όμορφα δεν είναι?» ακούει τότε μια φωνή. Ήταν το δέντρο του δρόμου. «Πολύ», αποκρίθηκε το παιδί, χωρίς να παραξενευτεί καθόλου που ένα δέντρο μιλούσε. Του άρεσε να του μιλάει κάποιος, χωρίς να το σπρώχνει, χωρίς να το κατσαδιάζει, χωρίς να το αποπέρνει. «Στόλισέ με», ψιθύρισε το δέντρο. «Στόλισέ με και μένα έτσι». «Μακάρι να μπορούσα», πικρογέλασε το παιδί. «Προσπάθησε, σε παρακαλώ. Ίσως αυτά ξέρεις να είναι τα στενά μου Χριστούγεννα. Να μη δω άλλα». «Γιατί το λες αυτό?» «Άκουσα ότι θα πλατείνουν το δρόμο. Πελέκι ή ξεριζωμός με περιμένει. Ένα από τα δύο. Δεν είμαι σίγουρο ακόμα». Το παιδί σκέφτηκε ότι θα κατεδάφιζαν το ετοιμόρροπο κτίριο, το ξεχαρβαλωμένο πλισταριό, το καταφύγιό του. Σε λίγο δεν θα είχε ούτε και εκείνο που να μείνει. Σε κάποιο χαρτόκουτο ίσως. «Στόλισέ με», παρακάλεσε άλλη μία φορά το δέντρο. Το παιδί κοίταξε ολογυρά του. «Με τι?» απόρησε. «Ό,τι να είναι, κάτι θα βρεις εσύ, δεν μπορεί». «Καλά, αφού το θέλεις τόσο πολύ, κάτι θα βρω να σε στολίσω», συμφώνησε το παιδί και άρχισε να ψάχνει. Τα στολίδια. Εκείνη τη στιγμή, λες και κάτι ψυχανεμίστηκε ο ουρανός, έπιασε να χιονίζει. Το χιόνι έπεφτε πυκνό. Χάδι απαλό σκέπαζε, ανάλαφρα με πάλευκες λυμφάδες, τα ολόγυμνα κλονιά του παραμελημένου δέντρου. Χάδι απαλό σκέπαζε ανάλαφρα με πάλευκες νυφάδες τα ολόγυμνα κλονιά του παραμελημένου δέντρου. Πήρε τότε το μάτι του παιδιού κάτι να στράφτει λίγο παραπέρα. Μια παρέα πλουσιόπαιδα που είχαν περάσει από το δρόμο λίγο νωρίτερα είχαν πετάξει χρωματιστά χρυσόχαρτα από τις καραμέλες που έτρωγαν με λεμαργία, τη μία μετά την άλλη. Το αγόρι μάζεψε ένα-ένα τα πεταμένα χρυσόχαρτα, τα μάλαξε με τα δάχτυλά του και έπλασε αστραφτερές
πράσινες, μπλε και βυσσινόχρωμες μπαλίτσες. Μετά, ξύλωσε τα κουμπιά του φθαρμένου του παλτού και με τις κλωστές κρέμασε τις φανταχτερές μπαλίτσες στα χιονοσκέπαστα κλονιά του δέντρου. «Ευχαριστώ», είπε το δέντρο, ανατριχιάζοντας από τη χαρά του. «Με τι άλλο άραγε να σε στολίσω», μονολόγησε το παιδί. Λες και είχε ακούσει τα λόγια του, μια νοικοκυρά, τρεις δρόμους παρακάτω, άδειασε με φόρα από το παράθυρο μιας κουζίνας, μια λεκάνη με σαπουνάδα σε μια πλακόστρωτη αυλή. Ο άνεμος πήρε ένα πανάλαφρο σύννεφο από σαπουνόφουσκες και τις ταξίδεψε, παιχνιδίζοντας μαζί τους. Το αγόρι τις είδε να πλησιάζουν, στραφταλίζοντας το φεκαρόφωτο. Τις κοίταξε με τέτοια λαχτάρα που εκείνες, λες και καταλάβαιναν την επιθυμία του, άφησαν τον άνεμο να τις φέρει ένα-δύο γύρους και να τις κρεμάσει στα κλονιά του δέντρου. «Όσο πάω και ομορφαίνω», καμάρωσε το δέντρο. «Σίγουρα ομορφαίνεις», συμφώνησε το παιδί, σφίγγοντας γύρω του το παλτό, γιατί έκανε πολύ, πάρα πολύ κρύο. «Κοίτα, έρχονται!» Ένα φωτεινό σύννεφο πλησίασε τρεμοπαίζοντας το σκοτάδι. «Ελάτε», τις κάλεσε με το βλέμμα το παιδί. Και οι πηγολαμπίδες, λάμψεις αλόκοσμες, τρεμοσβήναν ονειρικά. Ίδιες νεραϊδένες γυρλάντες στόλισαν τα κλαδιά του δέντρου. Το κρύο γινόταν όσο πήγαινε πιο τσουχτερό. Το χιόνι έπεφτε ολοένα πιο πυκνό. Το αγόρι σήκωσε τα μάτια του στον ουρανό και τότε το είδε. Είδε το πεφταστέρι. Και εκείνο, λες και συνάντησε το βλέμμα του, διέγραψε στο σκοτάδι μια φαντασμαγορική χρυσαφένια τροχιά και ακούμπησε απαλά στην κορφή του δέντρου. Και ήταν τώρα πράγματι πολύ όμορφο το δέντρο, λουσμένο στο φεγγαρόφωτο με τα χρυσαφένια μπαλάκια να στραφταλίζουν, τις σαπουνόφουσκες να σιγοτρέμουν, τις πηγολαμπίδες να αναβοσβήνουν και έντιμα δαντελένιο στα χιονισμένα του κλονιά και το πεφταστέρι να ανασένει χρυσαφένιο φως στην κορφή του. «Με έκανες τόσο, μα τόσο όμορφο», είπε το δέντρο στο παιδί. «Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ αληθινά. Πόσο θα ήθελα να μπορούσα να σου χάριζα κι εγώ ένα δώρο». «Μπορείς», αποκρίθηκε το παιδί, χουχουλίζοντας τα χέρια του. «Άσε με σε παρακαλώ να καθίσω στη ρίζα σου για λίγο. Νιώθω τόσο, μα τόσο κουρασμένο. Πονάω και δεν έχω που να πάω. Θα μ' αφήσεις?» «Αμέ, έλα, κάθισε. Κάθισε στη ρίζα μου. Κάθισε όσο θέλεις», είπε το δέντρο. «Και να δεις, θα κάνω εγώ μια ευχή για σένα». Το παιδί σήκωσε το γιακά, τυλίχτηκε στο παλιό του πανοφόρι, κάθισε στο χιονοσκέπαστο πεζοδρόμιο, αγκάλιασε το κορμί του δέντρου και σφίχτηκε όσο μπορούσε πιο κοντά του. Το ταξίδι. Το χιόνι έπεφτε γύρω του, πάνω του, πυκνό. Όλο του το σώμα έτρεμε, τα χέρια του είχαν μουδιάσει. Τα δόντια του χτυπούσαν. Έκλεισε τα μάτια για να τα προστατέψει από τις ρηπές του χιονιού. Όταν ξαφνικά, τι παράξενο, άκουσε εκείνον τον ήχο. Τον ήχο το χαρμόσυνο. Κουδουνάκια, κουδουνάκια τρόικας. Ένα μαστίγιο ακούστηκε να κροταλίζει, άλογα να καλπάζουν ρυθμικά. Άνοιξε τα μάτια. Απίστευτο! Στα μελανιασμένα χείλη του άνθησε ένα χαμόγελο. Από το βάθος του δρόμου, θαμπά στην αρχή αλλά όλο και πιο ξεκάθαρα, την είδε. Είδε την παραμυθένια τρόικα με τα ασημένια κουδουνάκια να πλησιάζει φορτωμένη δώρα διαλεχτά. Την οδηγούσε ένας ροδομάγουλος αμαξάς με γούνινο σκούφο, κόκκινη μύτη και πυκνή κυματιστή γενιάδα. Πίσω από την τρόικα κάλπαζαν στρατιώτες με πορφυρές στολές,
καβάλασε περήφανα άλογα πιτσιλωτά, στολισμένα με χρυσαφένιες φούντες. Παραξενεύτηκε το παιδί. Πώς βρέθηκε εδώ αυτή η τρόικα, φορτωμένη τόσα δώρα? Και οι καβαλάριδες? Κάπου τους ήξερε, κάπου τους είχε ξαναδεί. Η τρόικα σταμάτησε μπροστά του. Τα άλογα χρεμέτησαν. Ο αμαξάς χαμογέλασε. Από το παράθυρο της άμαξας πρόβαλε το πρόσωπο της πριγκιποπούλας. «Τι όμορφο δέντρο!» χαμογέλασε. «Ποιος να το στόλισε άραγε?» «Εγώ!» καμάρωσε το παιδί. «Αλήθεια?» «Ναι!» «Έλα μαζί μου τότε, έλα!» «Έλα να στολίσεις έτσι όμορφα και το έλατο του βασιλιά!» «Να ζήσεις το παλάτι μας παντοτινά!» «Δεν πάω πουθενά χωρίς το δέντρο μου!» αποκρίθηκε το αγόρι. «Είμαστε φίλοι, φίλοι αχώριστοι!» Η πριγκιποπούλα έδωσε τότε εντολή και οι στρατιώτες του βασιλιά έσκαψαν βαθιά, πήρανε το δέντρο μαζί με τις ρίζες του και το φύτεψαν σε μία πορσελάνινη γλάστρα. Μετά το φόρτωσαν στην τρόικα. Γελώντας πρόσχαρα ο Μαξάς, άπλωσε το χέρι του, βοήθησε το παιδί να ανέβει στην άμαξα, να κάτσει πλάι του. Τα άλογα στράφηκαν, τον κοίταξαν με τα μεγάλα εκφραστικά τους μάτια και ρουφούνισαν ανυπόμονα. Όλα τα κτίρια, όλα τα φανάρια, όλες οι βιτρίνες, τα πάντα. Τα πάντα τώρα είχαν εξαφανιστεί. Μπροστά τους ανοιγόταν μία απέραντη στέπα και εκεί στο βάθος, μέσα από τα διάφανα πέπλα του χιονιού, αχνοφαίνονταν μαγευτικοί οι μεγαλόπρεποι τρούλοι και οι αψιδωτές πύλες του οπάλινου παλατιού. Ο Ροδομάγουλος ο Μαξάς τράβηξε τα γκέμια, κροτάλησε το μαστίγιο, τα άλογα χύθηκαν χλιμητρίζοντας μπροστά, καλπάζοντας όλο και πιο γοργά, λες και είχαν φτερά. Σε λίγο, η τρόικα και η ακολουθία της είχαν χαθεί στο βάθος της χιονισμένης στέπας. Το χιόνι που συνέχισε ολοένα πιο πυκνό, το σιωπηλό χορό του, έσβησε σχεδόν αμέσως τα ίχνη από τα πέδιλα και τα πέταλα των αλόγων. Λένε οι παλιοί ότι το πεζοδρόμιο εκείνο ήταν κάποτε κάπως πιο φαρδί, ότι φύτρωνε κάποτε κάποιο δέντρο εκεί. Διηγούνται επίσης οι παλιοί ότι ένα χριστουγεννιάτικο πρωί βρήκαν στη ρίζα του δέντρου, ξεπαγιασμένο, ένα παιδί σκεπασμένο από το χιόνι, τυλιγμένο σε ένα τριμμένο παλτό χωρίς κουμπιά, με ένα γαλήνιο χαμόγελο, ένα χαμόγελο ευτυχίας ζωγραφισμένο στο πρόσωπό του. Λένε ακόμα ότι από τότε, κάθε παραμονή Χριστουγέννων, γύρω στα μεσάνυχτα, κάτι παράξενο συμβαίνει. Κάτι που κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Ένα σμάρι πηγολαμπίδες τριγυρνούν επίμονα, τρεμοσβήνοντας σε εκείνο το σημείο, λες και κάτι αναζητούν, λες και γυρεύουνε να θυμηθούνε κάτι. Ότι ένας άνεμος αναπάντεχος φέρνει, ποιος ξέρει από πού, ανάλαφρες σαπουνόφουσκες και χρυσόχαρτα αστραφτερά, ενώ την ίδια στιγμή ένα υπέροχο πεφταστέρι διαγράφει στον ουρανό μία φαντασμαγορική τροχιά και πέφτει στο σημείο ακριβώς εκείνο. Έτσι λένε. Σ' αυτό το δρόμο.